που αποδίδει 517 ύπους. Η ταχύτητά του φτάνει τα 305 χιλιόμετρα την ώρα. Αυτή είναι περίπου και η ταχύτητα που το F-16 απογειώνεται, από ό,τι ξέρω. Η εκπομπή Traction πήγε στην αεροπορική βάση στον Άραξο, στην 335 μοίρα της 116 πτέρυγας μάχης και κατέγραψε τη διαδικασία επιτάχυνσης μιας Aston Martin και ενός F-16. Είστε έτοιμοι για απογείωση? Πίσω από το τιμόνι της Aston Martin ο Κώστας Στεφανής. Μέσα στο κόκπιτ του F-16 ο επισμηναγός Σπύρος Αθανασόπουλος, ο οποίος επιβεβαιώνει κάτι που είναι γνωστό σε όλους, ότι οι πιλότοι της πολεμικής μας αεροπορίας είναι οι καλύτεροι στον κόσμο, οι Σουμάχερ των εθέρων. Κάθε υπτάμενος της πολεμικής αεροπορίας βρίσκεται υψηλότερα στο επίπεδο από όλους τους υπόλοιπους ΝΑΤΟ και μη ΝΑΤΟ. Όλα αυτά θα έχετε την ευκαιρία να τα δείτε στο Traction της επόμενης Κυριακής.